Ήρθαμε πάλι, παίζουμε στο game, με Talon top, mid, συγγνώμη, mid, το οποίο το skin του δεν το έχω δει ακόμα και μου θυμίζει κινέζικο μάγκα περισσότερο. Εντάξει, συγγνώμη μου, ελπίζω να είναι ωραίο. Ο Σάκο ως jungle, εγώ ως top, και τώρα αυτοί οι δύο, ο Lucian και η Jinx, αυτοί οι δύο και οι δύο θα πάνε ADC, οπότε το bot δεν περιμένω να τα πάει καλά από τώρα. Στο αντίπαλο team έχουμε Lee Sin jungle, Graves ADC, Garen top, το οποίο θα είναι αρκετά δύσκολο, Zed mid και Leona support. Το game ξεκίνησε. Θα βγάλω στο πρώτο item στον Asus Doran Shield για πρώτη φορά, δεν το βγάζω συχνά. Πρώτη φορά το βγάζω στον Doran Shield στον Asus. Ελπίζω να είναι καλό, γιατί ο Asus έχει τα stacks. Έχει τα stacks. Οπότε ό,τι και να γίνει θα παίρνει extra damage και γι' αυτό δεν αγχώνομαι. Πάμε να βοηθήσουμε το Σάκο στο να κάνει jungling. Okay. Αφού δεν θέλει βοήθεια, δεν του προσφέρουμε βοήθεια. Εντάξει, εννοείται δεν θα κάνω μόνο αυτό το game, έτσι, δεν θα κάνω μόνο LOL videos, θα κάνω και Call of Duty videos και Minecraft videos, πολύ σπάνιο βέβαια. Minecraft δεν με τρελαίνει πάρα πολύ, απλά επειδή είναι το trend της εποχής, εντάξει, το game το οποίο το παίζουν αρκετά παιδιά, θα παίζω και λίγο Minecraft. Και λέω τώρα ότι δεν είμαι pro, έτσι, δεν είμαι skilled, είμαι όχλος, να το πω έτσι, είμαι το μεγαλύτερο κομμάτι της κοινωνίας, του community, το gamer. Ελπίζω να πάρω κάποια skills στη συνέχεια μαζί σας, γιατί αυτό ήταν το αρχικό, να πάρω κάποια skills μαζί σας και αυτό το λόγο κάνω και βίντεο. Εγώ σιγά σιγά παίρνω stacks. Ξεκινάει το flame. Κακό αυτό. Ο Garen που είναι? Τώρα δείτε, με το που θα πω Garen θα εμφανιστεί. Ένα. Ούτε καν. Αχα. Ευχαριστώ πολύ που με αφήνεις να κάνω. Ευχαριστώ φίλε. Κανένα πρόβλημα. Άσε να κάνω και stacks. Κανένα πρόβλημα. Ευχαριστώ. Thank you. Ωραίος. Ωραίος. Φύγε. Λογικά ο Garen είναι AFK, οπότε γι' αυτό το λόγο και θα είναι και ο Lee Sin εδώ. Μάλιστα. Lee Sin φύγε, thank you. Έτσι με πάρω stacks. Wow, από το 3 τόσα stacks, μπράβο. Μια χαρά να πάμε. Θα πουσάρω λίγο το tower. Μια χαρά. Ας πούμε ότι το game ακόμα παίρνει καλύτερο πι από ό,τι βλέπω, οπότε δεν παραπονιέμαι, είμαστε μια χαρά.
Πολύ ωραία. Πρέπει να καταλάβουν κάτι. Όσοι παίζετε games, log και τέτοια. Πρέπει να καταλάβετε κάτι. Επειδή τώρα το πήρα αφορμή από το chat που έχουμε εδώ πέρα. Παιδιά, να σας πω κάτι. Στο LOL δεν πάνε τα report έτσι εύκολα. Να ξέρετε. Δηλαδή, επειδή ήμουν μέρος στο Tribunal, αυτό το system το οποίο σε κάνει punish και τα υπόλοιπα, ή σε αφήνει, να ξέρετε, δεν τα πάει εύκολα. Δεν πάνε έτσι εύκολα αυτά. Είναι πολύ δύσκολο να αποφάσεις report. Δηλαδή, καταρχάς, άμα είσαι κάτω από 30 level και κάνεις report σε κάποιον που είναι 30 level, δεν μετράει το report. Okay. Θεωρείσαι ακόμα unskilled για να μπορείς να κάνεις report σε αυτόν. Εντάξει. Οπότε, δεν γίνεται. Επίσης, δεν πάει κατευθείαν ban. Είναι πάρα πολύ σπάνιο να φας κατευθείαν ban. Είναι πολύ σπάνιο να φας κατευθείαν ban. Okay. Επίσης, γιατί είναι πολύ σπάνιο να φας κατευθείαν ban. Γιατί με το που το κάνεις έτσι, θέλω να κάνετε ban αυτόν, κάνω report αυτόν, αναφέρω αυτόν, κατευθείαν στέλνετε στο δικαστήριο, ας πούμε, στο tribunal, στο οποίο παίκτες, όπως εγώ παράδειγμα, άμα είσαι εκεί, διαλέγεις, παίρνεις την απόφαση, εάν θα κάνεις ban ή όχι τελικά. Σου δίνεται το score, τα score των παικτών, σου δίνεται το score των παικτών και το team chat. Αυτό πρέπει να πόνεσαι. Τίποτα Γκάρεν, τίποτα. Άσε να πάω τα stacks μου τώρα. Πολύ ωραία. Το game πάει καλά, ο Γκάρεν παίζει αρκετά safe και καλά κάνει. Οπότε βλέπετε, ο Γκάρεν θα δυσκολευτεί πολύ. Γιατί εγώ είμαι 6 level ήδη και αυτός είναι 3. Οκ, θα βάλω εδώ πέρα ματάκι και πομπή. Καλή κίνηση, αλλά τώρα θέλω να το κάνω, αλλά ας ελπίσουμε. Αυτός έχει το regen, κακό αυτό. Αχα. Και όμως όχι. Μάλιστα. Hobby. Τώρα παρακολουθήστε την πιο επική πουστιά. Άντε γάμισου. Τώρα είναι την πιο επική πουστιά. Επική πουστιά που έχει γίνει ποτέ. Αυτό. Τέλος. Έτσι. Το ρούφηξε κανονικότατα. Σ' άρεσε. Έλα. You like it. You like it. Εμένα μ' άρεσε πάντως. Προσωπικά. Εμένα μ' άρεσε. Εντάξει. Σε ποιον να αρέσει να παίρνει κίνηση θα μου πεις. Θα μου πείτε σε ποιον να αρέσει να παίρνει κίνηση. Στους νουμπάδες. Στα noobs. Βασικά, όχι αυτή την πότα. Ναι, θα το παίξω tank. Ναι, θα παίξω tank. Armor. Ναι. Το θεωρώ μια καλή ιδέα. Το κάνω ένα πρωτότυπο build. Λοιπόν, επειδή τώρα εδώ κάπου εδώ τελειώνει το πρώτο part. Οπότε κλείνουμε και ξαναμπαίνουμε.